Και εσύ, Ίσως περισσότερο και από μένα. Ψέματα! Στρατηγέ μου. Ψέματα! Ψέματα! Και όχι μονάχα ψέματα, γιατί δεν είσαι μονάχα ψεύτης, είσαι και κάτι χειρότερο. Είσαι και δειλός και λιποτάχτης. Λιποτάχτης! Στο έχω πει και άλλη φορά, πως η ζωή είναι πόλεμος. Και πως αυτός ο δειλός ο στρατιώτης φοβάται το κρύο, φοβάται τα χιόνια, φοβάται τη μάχη. Και απάνω στην κρίσιμη στιγμή τα παρατάει όλα για να γυρίσει πίσω στη ζεστασιά, στη σόμπα και στη σιγουριά είναι λιποτάχτης. Έτσι κι εσύ. Είσαι λιποτάχτης αφού δεν στάθηκες να δώσεις τη μάχη της ζωής. Και οι λιποτάχτες και στη ζωή και στον πόλεμο δεν είναι άντρες. Είναι σκουλίκια. Σκουλίκια. Και καλύτερα που ήρθαν τα πράγματα έτσι, γιατί εγώ την κόρη μου θέλω να τη δώσω σε άντρα. Και εσύ άντρας δεν είσαι. Είσαι σκουλίκι. Και φύγε κιόλας μη σε πατήσω. Ή τουλάχιστον μη σε κλωτσίσω. Είστε πολύ εκνευρισμένος. Είμαι. Και πολύ μάλιστα. Και το καλό που σου θέλω, Κωστάκι μου, φεύγω από εδώ μέσα. Μπρος. Ες το διάλο, Κωστάκι μου. Ες το διάλο, Κωστή μου. Ες το διάλο, Δίνο. Πάντως εγώ θέλω να σας πω.